1, 2, 3, 4. Λοιπόν, καλώς ορίζουμε την κυρία Μαριλένα Καβαδά και είμαστε πολύ χαρούμενοι που είναι σήμερα εδώ. Και Λιλία. Λοιπόν, θέλω να σας κάνω κάποιες ερωτήσεις. Αρχικά, πότε ξεκινήσατε να γράφετε βιβλία και τι σας όθησε στο παιδικό βιβλίο? Νομίζω ότι έγραφα πάντα. Από τότε που έμαθα να χρησιμοποιώ το χαρτί και το μολύβι, άρχισα να γράφω ιστορίες. Προφανώς, ιστορίες γεννιόντουσαν στο μυαλό μου πριν καν τις γράψω. Νομίζω ότι ήταν μια μαγική συνάντηση από τότε που διάβαζα βιβλία δίπλα στη μαμά μου και τη γιαγιά μου. Η αγάπη για το βιβλίο. Τώρα, ειδικά για τα παιδιά, δεν ξέρω. Δεν έχω την αίσθηση ότι γράφω απαραίτητα για τα παιδιά. Νομίζω ότι τα παραμύθια γυρίζουν και τις καρδιές των μεγάλων. Απλά τα παιδιά ακόμα είναι πιο ανοιχτά και τα απολαμβάνουν πολύ περισσότερο. Αγαπώ τα παιδιά, είμαι νηπιαγωγός και σίγουρα οι πρώτες ιστορίες γεννήθηκαν έτσι όπως τις βλέπουμε πια στα βιβλία, μέσα στις τάξεις που δούλευα. Σαν αναγκαιότητα να μοιραστώ κάτι ξεχωριστό με τους μαθητές και τις μαθητριές μου. Ωραία. Σίγουρα στις επισκέψεις σας στα σχολεία τα παιδιά παίρνουν πολλά πράγματα από εσάς. Εσείς τι νομίζετε ότι αποκομίζετε από αυτά? Νομίζω ότι είναι μια μαγική στιγμή. Η κάθε στιγμή περνάω όχι σαν συγγραφέας μόνο, αλλά και σαν νηπιαγωγό σε ένα οποιοδήποτε σχολείο. Τα παιδιά σου θυμίζουν πόσο υπέροχο πράγμα είναι η ζωή, η αγάπη, το μοίρασμα, η φιλία, το παιχνίδι. Φεύγω πάρα πολύ κερδισμένη, με την καρδιά μου γεμάτη. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Ελπίζω να γεμίζω και τις δικές τους καρδιές με συναισθήματα, με σκέψεις και ιδέες. Με τι άλλο ασχολείστε εκτός από τη συγγραφή? Η συγγραφή πράγματι δεν είναι η βασική μου ασχολία. Η βασική μου ασχολία είναι νομίζω οτιδήποτε έχει να κάνει ευρύτερα με το παιδί, την τέχνη και τον πολιτισμό. Οπότε υλοποιώ εκπαιδευτικά και πολιτιστικά προγράμματα για παιδιά και ελπίζω πως σύντομα θα υλοποιηθεί το μεγαλύτερο μου όνειρο να έχω έναν χώρο για μικρά παιδιά, για γονείς, για εκπαιδευτικούς, για φοιτητές, για οποιονδήποτε αγαπά το παιδί, την τέχνη και τον πολιτισμό. Θα χαρώ να σας φιλοξενήσω όταν θα ανοίξουμε εκεί, να μάθετε όλα τα νέα. Λίγα ακόμα λόγια να μας πείτε για το σεμινάριο που ήσασταν εχθές και την εμπειρία σας από αυτό. Το σεμινάριο ήταν μια συγκινητική στιγμή, διότι είδα μια υπέροχη ομάδα εκπαιδευτικών, ανδρών και γυναικών, που ήρθαν με το ίδιο κέφι να τρυπώσουν στις σελίδες του παραμυθιού και να ανακαλύψουμε τρόπους ώστε να μην στεκόμαστε σε αυτά που γράφει ένα παραμύθι, αλλά να ανοίξουμε μονοπάτια στα παιδιά πίσω από τις γραμμές, πίσω από τις εικόνες, να δημιουργήσουν περισσότερες ιστορίες, να τις ζωντανεύσουμε και με αυτόν τον τρόπο να εκφράσουν τα δικά τους συναισθήματα, τις δικές τους ιδέες, τους δικούς τους προβληματισμούς, τις δικές τους ανάγκες. Ελπίζω να τα καταφέραμε και να γύρισαν όλοι κερδισμένοι στις τάξεις τους. Εγώ σίγουρα θα γυρίσω κερδισμένη στη δική μου. Είστε λίγες μέρες στο φεστιβάλ μας, αλλά μπορείτε να μας πείτε πώς σας φαίνεται μέχρι στιγμής? Είναι κάτι πάρα πολύ συγκινητικό. Είχα ακούσει πάρα πολλές εμπειρίες και εντυπώσεις από αυτό το υπέροχο φεστιβάλ, αλλά δεν περίμενα ότι και στην τελετή έναρξης και στις δράσεις και σε όλο αυτό που βλέπω να εκτελήσεται στην πόλη, ότι θα ερχόντουσαν δάκρυα στα μάτια μου, δάκρυα συγκίνησης. Και αυτά τα δάκρυα συγκίνησης έρχονται γιατί νιώθεις ότι όταν υπάρχει τέτοιος παλμός, τέτοια αγάπη, τέτοιο πάθος και πόθος για να δημιουργήσουν τα παιδιά, οι έφηβοι, οι νέοι, με οποιαδήποτε μορφή τέχνης, πόσο μάλλον της τέχνης του κινηματογράφου, είναι συγκινητικό. Νιώθεις ότι υπάρχει ελπίδα για ένα καλύτερο αύριο, για ένα αύριο γεμάτο δημιουργία, ανθρώπους σκεπτόμενους, ανθρώπους με κριτική σκέψη ουσιαστική, με ανθρώπους που θα φέρουν να δημιουργήσουν ένα καλύτερο κόσμο. Έχετε σχέδια για το πιο άμεσο μέλλον? Το πιο άμεσο μέλλον είναι το Γλυκ Εκπαίδευσης Τέχνης και Πολιτισμού, που φιλοδοξώ να ανοίξει σύντομα τις πόρτες του και την αγκαλιά του για όλους, για όσους αγαπούν το παιδί και τις δράσεις για το παιδί. Θα ξανάρθεις στο φεστιβάλ? Είναι το μόνο σίγουρο και θα έρθω και θα φροντίσω να έχω το χρόνο να μείνω όχι μόνο για να μοιραστώ αυτά που νιώθω ότι έχω να μοιραστώ με τους ανθρώπους, αλλά για να το δω και να το απολαύσω και σαν θεατής και εγώ που μιλάω.
Ωραία, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια.